Μόλις απεγκλωβίσαμε 10 ζωντανά που αμέμειναν. Κοιτάξτε παιδιά πως γίνανε. Είναι το τέλος μας αυτό. Με πόση δύναμη να ξανασηκωθείς. Ένας απεγκλωβισμός ακόμη. Μια οικογένεια, παιδάκια, παππούδες. Κοιτάξτε που είναι το νερό ακόμη. Υπάρχουν 1500 ζώα νεκρά, 1500 πρόβατα νεκρά. Εάν δεν έρθει ειδικό συνεργείο να τα μαζέψει, ήδη άρχισαν να βρωμάνε, άρχισαν να μυρίζουν. Πρέπει σήμερα, όχι τη Δευτέρα, αύριο να έρθει ειδικό συνεργείο εδώ στο Παλαμά. Να στείλει ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας, ο Κικίλιας, να στείλει εδώ πέρα ένα συνεργείο να μαζέψει τα ζώα. Ποιος θα τα μαζέψει αυτά τα ζώα μέσα στο νερό? Μπορούμε εμείς να τα μαζέψουμε? Κοιτάξτε τι γίνεται. 1500 ζώα υπάρχουν σε αυτή την περιφέρεια, σε αυτό το χώρο. Γιατί στα χωριά και στην άλλη πλευρά του Παλαμά υπάρχουν κι άλλα νεκρά. Αλλά ειδικά σε αυτό το χώρο υπάρχουν 1500. Δεν έχω τι άλλο να πω. Πάθαμε τεράστιες.